Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είμαι ο Ανεστάκης Κώστας και αυτό είναι το κανάλι μας, το Happy Kids. Τι ακριβώς είναι το Happy Kids? Σε αυτό το σύντομο εισαγωγικό και αναγνωριστικό βίντεο θα σας το περιγράψουμε. Το κανάλι Happy Kids δημιουργήθηκε από μια ιδέα μιας παρέας φίλων, τα μέλη της οποίας είτε είναι γονείς είτε έχουν παιδιά στον περίγυρό τους και αντιμετωπίζουν συχνά τον εξής προβληματισμό. Τι παιχνίδι να διαλέξω για το παιδί μου, το βαφτιστήρι μου, το ανιψάκι μου ή το παιδί κάποιου φίλου. Ο προβληματισμός μας, τι ποιοτικό παιχνίδι να διαλέξω για κάποιο παιδί ως δώρο, σε οποιαδήποτε περίσταση, γιορτή, γενέθλια και ούτω καθεξής, έχει γίνει στις μέρες μας δυσκολότερος. Τόσο η έλλειψη ελεύθερου χρόνου στην καθημερινότητά μας, όσο και η υπερβολικά μεγάλη ποικιλία στην γκάμα παιχνιδιών, μέσα από την οποία καλούμαστε να επιλέξουμε κάποιο δώρο, μας προκαλούν πολλές φορές πανικό. Σε αυτό ακριβώς το σημείο θέλουμε να βοηθήσουμε. Μέσα από μια αμφίδρομη επικοινωνία θα ανταλλάξουμε ιδέες, γνώσεις και εμπειρίες πάνω στο ποιοτικό παιχνίδι. Σαφής ορισμός του τι είναι το ποιοτικό παιχνίδι σίγουρα δεν μπορεί να δοθεί. Γιατί? Είναι ένα ζήτημα αρκετά υποκειμενικό. Σε κάθε περίπτωση συμφωνούμε ότι το ποιοτικό παιχνίδι προσφέρει ψυχαγωγία, χαρίζει γνώσεις και καλλιεργεί δεξιότητες. Όλα αυτά κρατώντας το παιδί σε έντονο ενδιαφέρον. Ο σκοπός του καναλιού μας όμως δεν είναι μόνο αυτός. Τι άλλο? Ο ευρύτερος στόχος του Happy Kids είναι να τραβήξουμε τα παιδιά μας από τις οθόνες, κινητά, tablets κτλ. Και να τα οθήσουμε με τη θέληση και τη συγκατάθεσή τους στο ομαδικό δημιουργικό παιχνίδι. Και αυτό γιατί η αρνητική επίδραση της πολύωρης χρήσης της οθόνης από το παιδί αποτυπώνεται πλέον στην έξαρση της επιθετικότητας μεταξύ ανηλίκων, αλλά και στην ραγδαία αύξηση των μαθησιακών δυσκολιών κατά την ανάπτυξή του. Αυτό είναι το στίχημά μας και για να το πετύχουμε θα εστιάσουμε κυρίως στα επιτραπέζια παιχνίδια, αλλά και σε εξωτερικές δραστηριότητες κάποιες φορές επίκαιρες, ανά εποχή. Συνοψίζοντας λοιπόν, σε κάθε βίντεο θα παρουσιάζουμε ένα επιτραπέζιο παιχνίδι ή μια εξωτερική δραστηριότητα. Και φυσικά θα έχουμε και δωράκια, αφού σε κάθε βίντεο θα κληρώνουμε παιχνίδια τα οποία θα παρουσιάζουμε. Οπότε, μένουμε συντονισμένοι στο κανάλι μας, κάνοντας εγγραφή για να ενημερωνόμαστε και αναμένουμε το πρώτο βίντεο παρουσίασης παιχνιδιού. Σας ευχαριστώ.